κύκλου τα γυρίσματα που ανέβω κατεβαίνουν και του τροχού χώρες ψηλά κι ώρες στα βάθη βγαίνουν και του καιρού τα λάματα πάνω πριμό δεν έχουν. Μα στο καλό ή στο κακό περίπατουν και τρέχουν και των αρμάτων οι ταραχές εχθρίτες και τα βάρη του ερωτά εμπόρεσης και της φιλιάς η χάρη. Αυτάνε με κινήσασή τη σημερών ημέρα αν αφιβάλλω και να πω τα κάμαν και τα πέραν. Μια χώρη και ένα αγουρό που μπερδευτήκα ομάδι σε μια φιλιά αμάλαγη με δίχως σκημάδι. Ορτόκριτος σε ένα φαρί ολόμαυρο το να του πω δεινάσπρο και μέσα σ' όλους έλαμπε ο σαν της μέρας τάστρο. Επήγε εις τον βασιλιού και ως έσωσε κοντά του το πρόσωπο φανέρωσε και έλαψε η ομορφιά του. Γλυκάρετος, αφέντης της αξιάς. Ο Σπιθόλιοντας. Όποιος με φορεί, αστρέβει και σοβάται. Και το σπαθήνω που βαστώ, κι ανένα δεν υπάρχει. Ο Πιστόφορος, του Ρήγα του Βυζαντιού ο γιος. Δε θωρείς κι εσύ τα κάλλη του τα πλούσα. Παρακαλώ το ριζικό και μοίρα να το θέλει και τούτος ο Ριγόπουλος, όχι άλλος να σου μέλει. Να παντρευτείς, να τιμηθείς αν κατά πόσο πρέπει και από μακρά ορόκριτος σαν δούλος να σε βλέπει. Ο Δρακόκαρδος της Πάτρας ο αφέντης. Ο Κυπρίνινος Ριγόπουλο της Κύπρου. Περνώντας ένα πρωινό θωρεί μια πλουμισμένη
μια αγγελοζωγραφιστή ροδοπεριχημένη. Και μόλο που στην αρχοντιά και πλούτη δεν του μοιάζει, ο πόθος τούτα δε θωρεί, η αγάπη δε λογιάζει. Αγαπηθήκασι κι γιο κι ο εις τον άλλον θέλει. Στον κόσμο έτια επιθυμιά και σμίξη δεν εγίνει. Θεμάτη τη ζηλιά με τα καλά που κάνει. Ελόγιασε εν ηλιερή πως αγαπάει η κόρη το τέριτσι γιατί συχνιά τη βοσκοπούλα εθώρει. Ο νόστιμος και λαϊδισμός που τα πουλάκια κάναν και το μουρμούρι του νερού σε γλυκότη τον εβάναν και ύπνος τον αποκοίμησε. Ας μακρύνω κι ας κρυφτώ εις τα κλαδιά, στα δάση, κι ως αν ξυπνήσει θέλω δει τα ζάλα του που πάσει. Ο Χαρίδημος εξύπνησε, με φόβο εσκώθη, το τέρι το αναζήτησε, στα άρματα επαρεδόθη. Δεν βρήκε τη λιγερή κι όλος σιγοτρομάσει. Ελόγιασε πως θα ήταν στο σπίτι όπου πλαγιάζει. Εισάλευγαν τα κλαδιά, τα δεντουλάκια κλείναν. Λάφι ή αγρή με λόγιασε πως να ήταν σε εκείνα. Βρήκε το, δεν ήθελε, είδε το δεν εθάρι. Για το κυνήγιο που κάμε, θάνατο θε να πάρει. Με τσιπολές παρηγοριές λιγάκι συνεφέρνω. Γνώσεις το λογαριασμό σαν άνθρωπο για γέρνω. Έβαλε μες το λογισμό να ζει να της δουλεύει και με τα δώρα τσαντριάς να την εκανησκεύει. Πήγαινε ξετρέχοντας σε μια και σ' άλλη χώρα στα κονταροχτυπήματα και κέρδαινε τα δώρα. Το σήκουσε και γίνεται στη χώρα την Αθήνα τέτοιο κονταροχτύπημα. Η όρεξη των εκείνα να πάγει μαύρος σκοτεινός να κονταροχτυπήσει για την γερά του που χασε και έλπιζε να νικήσει. Και λόγιαζε και μελετά, στα το στεφάνι πιάσει, στον τάφο τσι γρήγορα να πά να το κρεμάσει. Και τώρα επρόβαλε της Κρήτης το λιοντάρι. Τούτος είναι ο Χαρίδης. Την ώρα εκείνη, όπου έχασε το τέρι του, ολόμαυρος εγίνει. We'll be right back.
είδες το τέλος που όχουσε, παιδί μου, η Αντριωμένη. Όλοι είναι αυτοί του μακελιού, στο θάνατο γυρίζουν. Αμυρηγάδες κάθονται και μοναχά ορίζουν. Φροσύνη, ποιος σου φαίνεται έναν κάλιο παλικάρι στο σύσμα και στο λύγισμα και στη Σαντριά στη χάρη? Κάτεχε, από όσους κι αθωρώσε τούτη την ημέρα κι ήρθασι και γραφτήκασι, εμένα δε μ' αρέσει παρά το Βασιλιόπουλο, όπου είναι εκεί στη μέση. Και όπου ήρθε με πολλή αφεντιά και πρέπισεν η χώρα. Εκείνο καμαρώνω εγώ χίλιες φορές την ώρα. Φροσύνη, ολίγη γνώση έχεις. Και το καλό από το κακό ποιο είναι δεν κατέχεις. Στι κόκκινους, στι πράσινους κι όσους και αγέμιο φόρος, που πάνω θιό του σολωνών είναι εκείνος ασπροφόρος. Κι απίτης από κότη σε δέκα να πολεμήσει, εις κάθε πράμα ως άθωρου ξεπέρασε τη φύση. Τα λέγω τώρα. Κάτεχε, το Στέφανον όπου φτιάξες βγαίνει όξα από τη χώρα. Ποιος είναι σαν τον Κρητικό και σαν τον Κυπριώτη? Και ποιος σαν του Πιστόφορου την Αντριωμένη νιώτη? Αδέρφη, ως άθωρο λίγο ψυχάς περίσα. Μα κάτεχε κι ο Πούλαχα, ποτέ δεν με νικήσα. Και θες γνωρίσεις σήμερα ποιος είναι? Να κατέχεις, γιατί την πράξη μου εδώ ακόμη δεν την έχεις. Ομάδε καλεστήκαση, και δά θέλεις γνωρίσει ποιος θέλει τιμηθεί από τσιδιό και ποιος θέλει νικήσει. Ορτόκριτος και να την ώρα εκείνη σαν κάρβουνο αυτούμενο το πρόσωπο του εκεί. Φαίνεται έναν κάλιο παλικάρι στο σύσμα και στο λύγισμα και στη Σαντριά στη χάρη. Μουσική.
Ήρθε και του Κυπρίδη μου η ώρα απανημένη να τον πολεμήσουνε τέσσερις αντριωμένοι. Όσους κι αθωρώ σε τούτη την ημέρα κύρθαση και γραφτήκασιν, κανένας δε μ' αρέσει, μόνο το Βασιλόπουλον, όπου είναι εκεί στη μέση, κι όπου ήρθε με πολλή αφεντιά και πρέπισεν η χώρα. Εκείνο καμαρώνω εγώ χίλιες φορές την ώρα. Φαίνεται έναν κάλιο παλικάρι στο σύσμα και στο λίγισμα και στη σανδριά στη χάρη. Από την πίκρα ο βασιλιάς ήτρεμε σαν κλάμι, γιατί είχε επιθυμιά πολύ γαμπρό να τον εκάμει. Πρωτόκριτος, χαρίδιμος, γορίλας Κυπριώτης, που είναι καθρέφτες της σανδριάς και πένεμα της νιώτης. Ας έρθουν συνιστουργός να προσκυνήσουν άλλοι, να ακούσουν την απόφαση και ας στέκουν οι άλλοι. Επήγασι ιστουργός, λέει τους την ώρα εκείνη πως το στεφάνι το χρυσό για ένα κορμί να γίνει. Κι αυτήν οι τρεις αν πειθυμού και θένα το νικήσουν, αλλήλως τόσα στρέξουσι να το ξεκαθαρίσουν. Τα ονόματα και των τριών σ' χρυσό γαβάθι βάνει και να κοπέλι έκραξε κήπε του να τα βγάνει. Δύο ονόματα να βγουν μπρος και εκείνο που απομένει να μην μπορεί με τσάλους δυο να κονταροχτυπήσει, μα να μισεύγει το ζημιό, έτσι είναι τούτη κρίση. Γιατί του φαίνεται άδικο, περίσσο και μεγάλο, όποιος νικήσει από τσου δυο να πολεμά και μάλλον. Ασύ τον μπορετό το πεθυμό να γίνει, εις το γαβάθι ορόκριτο σύστερος να απομείνει και το στεφάνι ας χαθεί ή ας το πάρουν άλλοι. Πάλι άθελης η μοίρα μου που πάντα με παιδεύγει και το όνομα του ρόκριτου κάμει και πρώτον έβγει, μην έρθει ο πίσω κριτικός, γιατί έχει πλήσα χάρη. Αχ, του Κυπριώτη το όνομα το δεύτερο να σύνε και με ταυτόν ο φόβος μου τόσος πολύς δεν είναι. Ένας στενάνε ο νικητής κι ο άλλος στεναχάσει. Πριν να κινήσει τάλογο, ορόκριτος γυρίζει και την κερά του εις τα ψηλά με πόθο να τρανίζει. Η αρετούσα εδιάμασε στα μάτια το τυχόνι, γιατί σε τούτες τις δουλειές λίγο σημάδι σώνει. Εξάψε και προκίνησε και χρώμιανε περίσα και σαν φωτιά να λαμπές άψαν και πάλι σβήσαν.